Για να διώξεις έναν άνθρωπο, ή θα τον διώξεις με το μαχαίρι, ή θα τον διώξεις με τι? Με βαριά φορολογία. Τι ζούμε στην Ελλάδα και φεύγουν οι επιστήμονες μας, δεν έχουμε δουλειές, έχουμε φορολογία, φεύγουν τα νέα τα παιδιά. Τι θα κάνουμε? Οπότε, τους εξαναγκάζουν τους Ρωμιούς και τους λένε το εξής. 1934 βγαίνει ένας νόμος που λέει σε ένα χαρτί εντός ελαχίστων ημερών θα δηλώσει όλη η ρωμαϊκή ομογένεια όλη την περιουσία της. Την κινητή και ακίνητη. Τα πάντα. 1934. Δεν το μαθαίνουν όλες οι κοινότητες. Δεν προλαβαίνουν να τα δηλώσουν. Όσα δεν δηλώθηκαν αμέσως καταλήφθηκαν από το τουρκικό κράτος. Πέρασαν στο τουρκικό δημόσιο. Στη λεγόμενη Γενική Διεύθυνση Βακουβικής Περιουσίας. Γράφτηκαν όσα γράφτηκαν. Το 1974 βγαίνει ένας νόμος που λέει ότι όλα αυτά τα οποία είναι μέσα καταγεγραμμένα σε εκείνο το έγγραφο του 1934 και είναι περιουσία των Ρωμιών, είναι άκυρο και είναι παράνομο. Ξέρετε πόσα πιλέτα γης και πόσα κτίσματα έφαγε το τουρκικό κράτος το 1974 με αυτό το νόμο? Έτσι λοιπόν συνεχίζονται τα χρόνια και έρχεται το 1942. 1942 πρέπει να ξέρετε. Είναι η περίοδος που διαρκεί ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Η Τουρκία ουδέτερη. Επιτίδιος ουδέτερος πάντοτε. Αλλά από τις μεγάλες δυνάμεις απελάμβανε πάντοτε τα πρωτεία. Παρότι πολεμήσαμε δίπλα στους συμμάχους, στο τέλος βιώσαμε και έναν εμφύλιο πόλεμο που μας κατέστρεψε μια και καλή. Λοιπόν, ήταν ουδέτερη η Τουρκία. Τι εξαναγκάζει τους Έλληνες? Τους βάζει ένα νόμο, αγαπητοί μου, το 1942. Ένα νόμο δυσβάστακτης φορολογίας, που ενώ του Τούρκου το μαγαζί δεν φορολογούνταν, ή αν φορολογούνταν με χαμηλό συντελεστή, του Αρμένιου, του Εβραίου και του Έλληνα 6 και 10 φορές παραπάνω. Πού να πληρώσει ο καημένος ο Ρωμιός τέτοια φορολογία δυσβάστακτη? Αυτή η φορολογία μας τσάκισε και μας ανάγκασε να εγκαταλείψουν περιουσίες. Έφευγαν οι άνθρωποι, δεν μπορούσαν να αντέξουν τη φορολογία και για ένα πινάκιο φακής, αντί πινακίου φακής όπως λέμε, πουλούσαν την περιουσία τους οι Ρωμοί της Κωνσταντινούπολης. Γιατί η φορολογία ήταν δυσβάστατη. Αυτός ο νόμος πια έμεινε στην ιστορία ως ο νόμος εκείνος ο οποίος ήταν το πρώτο χτύπημα εναντίον της περιουσίας των Ρωμιών, να φύγουν οι Ρωμοί και έτσι τα φυλέτα γης να τα αγοράσουν οι Τούρκοι, τα οποία βέβαια κατήχαν, τα λέγανε ότι πολυτιμότερη η Ρωμιοσύνη από τις μεγάλες εκείνες ημέρες της δόξης. Δηλαδή, είχαμε μεγάλα οικήματα αρχοντικά, είχαμε εκπαιδευτικά ιδρύματα, είχαμε συλλόγους, όλα τα κτίρια μέσα σε μια νύχτα, που λύθηκαν και ήρθαν οι Έλληνες στην Ελλάδα. Και εκτός αυτού, μην ξεχνάτε ότι φοβήθηκαν οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, διότι η περιουσία και τα υλικά αγαθά έρχονται, φεύγουν και ξανάρχονται. Η ανθρώπινη ζωή όμως είναι πολύτιμη. Οι γονείς φοβήθηκαν γιατί τους επιστράτευσαν όλες οι τάξεις των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Λοιπόν, όλες οι κλάσεις όπως λέμε στο στρατό ή έλεγαν παλαιότερα, η ΕΣΟ στα δικά μας τα χρόνια, λοιπόν επιστρατεύτηκαν σύγχρονα τάγματα εργασίας, όχι τα μελεταμπουρού της δεκαετίας του 10 και των αρχών του 20, αλλά καινούργια τάγματα εργασίας, τα οποία που οδηγήθηκαν στα βάθη και πάλι της Ανατολίας για να κάνουν δημόσια έργα του γειτονικού κράτους και πήγαν τα μπουμπούκια, τα φιντάνια της Ρωμιοσύνης, οι Ρωμοί, οι νέοι, προκειμένου να κάνουν αυτά τα δημόσια έργα. Τους εξανάγκασε λοιπόν τους ανθρώπους να πάνε εκεί. Οι γονείς ήταν φυσικό να αντιδράσουν, να φοβηθούν για τα παιδιά τους. Η εύκολη λύση ήταν να πάρουν τον δρόμο της προσφυγιάς. Πρέπει να ξέρετε ότι υπήρξε διάμεσα το 1930. Γιατί το λέω αυτό? Το 1930 ο Ελευθέριος Βενιζέλος υπογράφει με τον Μουσταφά Κεμάλ το πρώτο ελληνοτουρκικό σύμφωνο φιλίας, συνεργασίας, οικονομικής, πολιτισμικής κλπ. Φάνηκαν τα πράγματα προς στιγμή κάπως να βελτιώνονται. Αυτή η εφορία που δημιουργούνταν συνεχώς
Και βέβαια παρά το γεγονός ότι σας είπαμε εκείνο το δηλωτικό του 34 και το ότι χάθηκαν κτήματα, παρά τον φόρο τον μεγάλο τον οποίο σήκωναν στους ώμους τους οι Έλληνες Ρωμοί, η πολίτικη ρωμιοσύνη, όπως είναι και το θέμα της ομιλίας. Αυτή η πολίτικη ρωμιοσύνη η ματωμένη, που παρά τις πληγές της χέουσες στέκεται, στέκονταν οι Έλληνες, δεν έφευγαν σε τέτοιο μεγάλο ποσοστό. Είδατε το ελληνοτουρκικό σύμφωνο φιλίας. Ελληνοτουρκικά σύμφωνα φιλίας ήταν πολλά από τότε. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Και το 2000 η πολιτική διπλωματία των σεισμών και αργότερα οι κουμπαριές και όλα τα σχετικά. Το ζήτημα δεν είναι αυτό. Το ζήτημα είναι η ουσιαστική πολιτική. Είχε όφελος ουσιαστικά ή ήταν μια επίπλαστη και επιδερμική κατάσταση? Θα μου επιτρέψετε, άποψή μου είναι, οποιοδήποτε άλλος μπορεί να έχει σεβαστεί διαφορετική άποψη, όσα χαρτιά και υπογραφούν, ο μεγαλοειδιατισμός και ο ιμπεριαλισμός της γειτονικής χώρας απέναντι της πατρίδας μας δεν σταματά. Όσα χαρτιά και αν υπογράψουν, όσα σύμφωνα φιλίας. Εκείνο το σύμφωνο φιλίας του 1930 ανάμεσα σε Κεμάλ και Βενιζέλο ήταν μια θετική κατάσταση. Όμως που δεν ήταν μόνιμη κατάσταση. Βελτιώθηκαν τα πράγματα και ξαφνικά βλέπουν, και μου το έχει πει Κωνσταντινοπολίτης και αυτό είναι ζωντανή μαρτυρία που σας καταθέτω, βλέπουν τώρα οι γείτονές μας ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, από το 1944-1945 και μετά, οι Ρωμιοί της Κωνσταντινούπολης παίρνουν τα πάνω τους. Πλούτος. Τα καλύτερα σχολεία, τα καλύτερα κολέγια, με 2 και 3 ξένες γλώσσες στα γόρια και τα κορίτσια των Κωνσταντινοπολιτών. Εργοστάσια, τυπογραφία, βιομηχανίες, επιχειρήσεις. Όλη η οδός του πέραν, πάτε στην Κωνσταντινούπολη. Και σας το λέω με πόνο ψυχής, ελπίζω να μην ακούω από Ρωμιό να λέει πάω στην Ισταμπούλ. Πάω στην Κωνσταντινούπολη, γιατί έγινε πολύ της μόδας η τουρκική τελευταία. Και με τα σύριαλ που βλέπουμε. Λοιπόν, για να μείνουμε πολλά και τη συνείδησή μας. Πάω στην Κωνσταντινούπολη. Εγώ θα έλεγα δεν πάμε, επιστρέφουμε στις ρίζες μας. Πάτε στην Κωνσταντινούπολη και τι βλέπετε? Την οδό του πέραν. Η οδός του πέραν, σημερινή Μπέουλη, στη Κλάρ, όπως τη λένε αυτή, έχει επάνω ακόμη τα ανάγρυφα στις προσώψεις των αρχοντικών των Ρωμαίικων σπιτιών. Λίγο πριν το ελληνικό προξενείο που είναι του Σισμάνογλου, του Ευεργέτη, εμείς στην Κομοτηνή έχουμε τη χαρά να μας έχει χτίσει νοσοκομείο ο Σισμάνογλου. Το Σισμανάγλιο της Κομοτηνής είναι από τον γιο του Σισμάνογλου και είμαστε συνδεδεμένοι με αυτό το όνομα ως Κομοτηνέοι. Λοιπόν, πριν από το προξενείο θα δείτε υπάρχει μια μαρμάρινη ταμπέλα και εκεί πέρα πλάκα και υπάρχει μια ανάγνητη επιγραφή. Λέει αγορά Ρωμιλίας. Ακόμη και τώρα. Σας προκαλώ όταν πάτε να τη φωτογραφίσετε. Αγορά Ρωμιλίας. Τα καλύτερα καταστήματα. Όλη η οδός του Μπέογλου, ξέρετε, του πέραν τότε, ξέρετε πόσα καταστήματα ελληνικά είχε? 3.500. Δεν υπήρχε, μαζί με τους παραδρόμους 3.500. Καταρχήν τα καταστήματα ήταν πολυόροφα τα κτίρια, κατάστημα κάτω, άλλο κατάστημα επάνω, παρά άλλο κατάστημα επάνω. Δεν υπήρχε ούτε ένα μαγαζί του. Ο Γαλατάς, η συνοικία του Γαλατά, λέει ένας δεσπότης στο Πατριαρχείο, μέχρι τη δεκαετία του 60, κύριε Σιδερά, Τούρκου φωνή δεν ακουγόταν στη συνοικία του Γαλατά. Όταν χτυπούσε η καμπάνα του Εσπερινού το Σάββατο, καλή ώρα τέτοια μέρα, η καμπάνα του Δημήτρη για τον Εσπερινό, γέμιζε ο ναός. Δεν ακουγόταν φωνή Τούρκου, ούτε η μάμη. Είχε 15.000 μόνο η συνοικία του Γαλατά. Λαό, Ρωμιός. Πλουτίζουν λοιπόν οι Έλληνες, το ελληνοτουρκικό σύμφωνο φιλίας, πέρασαν λένε τα δύσκολα χρόνια, πέρασε ο δεύτερος πόλεμος, φορολογία, θα τα καταφέρουμε. Έχουμε το ρωμαϊκό δαιμόνιο, έχουμε την ευφυΐα μας. Αλλά ο φθόνος που είναι ίδιον των ανθρώπων πολλές φορές ξαναγεννιέται μέσα στους γειτονές μας. Έβλεπαν, μου λέει Κωνσταντινοπολίτησα, την γνώρισα πριν μια δεκαετία, στο νοσοκομείο, στο γυροκομείο του Βαλουκή, αρχοντογυναίκα, ζούσε στην οδό του πέραν. Βγαίναμε, μου λέει, κύριε Σίδερα, πήγα για έρευνα.
βγαίναμε, λέει, μετά την Κυριακάτικη Θεία Λειτουργία. Και οι γυναίκες φορούσαν συνολάκια από το Παρίσι και οι άντρες φορούσαν κοστούμια κασμίρια που τα βλέπε ο Τούρκος και έλειωνε πως αυτοί οι Ρωμιοί τόσα τους κάνανε, τόσα τους πήρανε, τόσο τους πνίξανε στο αίμα, πως αυτοί οι Ρωμιοί επιβιώνουν και μεγαλουργούν. Και γιατί αυτοί οι Ρωμιοί να προκόπτουν. Το έδειχναν όμως οι Ρωμιοί. Ξέρετε, είναι αλήθεια ότι μέχρι να εκλεγεί πατριάρχης ο Αθηναγόρας το 48 ήταν παγωμένοι οι Ρωμιοί με αυτά που είδαν. Δεν πολυπίστευαν ούτε ελληνοτουρκικό σύμφωνο φυγείας του 30 μεταξύ Βενιζέλου και Μάλου και τίποτα. Γιατί έζησαν τα θαύματα εργασίας που τα αγόρια τους, οι άντρες τους πήραν στην Ανατολή, γιατί τους έφαγαν την περιουσία για ένα κομμάτι ψωμί επειδή δεν μπορούσαν να πληρώσουν τους φόρους. Δεν μπορείς να πληρώσεις φόρο. Το ακίνητό σου το παίρνανε για το τουρκικό κράτος. Ο άλλος για να πληρώσει να επιβιώσει το πουλούσε, έφυγε στην Ελλάδα. Ήταν καχύποπτοι οι Ρώμοι. Είδαν όμως τα πράγματα ότι κάπως μαλάκουσαν. Ο Πατριάρχης Αθηναγόρας με την υποστήριξη της Αμερικής, όπως και εξελέγει, σαν ανάπημα στην τότε κομμουνιστική Ρωσία. Τότε τους έδωσε την εντύπωση ότι και οι τουρκικές αρχές που έλεγαν οι πολιτικοί τους, αδέρφια είμαστε, σεβασμό στα δικαιώματα, όλοι οι πολίτες απέναντι στο Σύνταγμα και τον νόμο, έτσι είναι τα σύγχρονα δημοκρατικά κράτη και έτσι πρέπει να είναι, αγαπητοί μου, έτσι πρέπει να είναι. Το πίστευσαν οι Ρωμιοί. Το πλούτο τους τον έδειχναν. Τον έδειχναν την πρώτη χρονιά, την δεύτερη χρονιά, την τρίτη χρονιά. Την τέταρτη χρονιά ενοχλήθηκαν οι γείτονες. Αυτά που σας λέω είναι γραμμένα και από Τούρκους ιστορικούς, που ερμηνεύουν τα Σεπτεμβριανά του 1955. Ενοχλήθηκαν. Γιατί όταν έβγαινε έξω ο Ελληνόπες των 16 ετών και ήξερε 2 ξένες γλώσσες, με τα πιάνα του, με τα αγγλικά του, με τα γαλλικά του, με τα γερμανικά του, με επίπεδο, με μόρφωση, ο μπαμπάς επιχείρησε εργοστάσια κλπ. Και ο άλλος πουλούσε σιλίκια και πουλούρια στο Σύρκετζι λιμάνι, στο λιμάνι του Σύρκετζι. Κακοφαινόταν. Και έλεγε τι συμβαίνει εδώ. Κάτι συμβαίνει. Έτσι λοιπόν, πρέπει να πούμε ότι σε αυτή την περίπτωση αντέδρασαν. Και άρχισαν οι εφημερίδες να λένε μαζέψτε τους Ρωμιούς. Θα σας πω κάτι το οποίο θα σας φανεί εξωφρενικό. Σχετίζεται με τη συνθήκη της Λοζάνης. Γράφτηκε εκείνη την εποχή, το 50-51, που ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης ήταν στα πάνω του, γράφτηκε το εξής. Οι καημένοι οι Έλληνες μουσουλμάνοι της Δυτικής Τράκης, έλεγαν από εκεί, ένας σύλλογος προστασίας μουσουλμάνων, τους έλεγαν Τούρκους Δυτικής Τράκης, υπήρχε. Έγραψε ένα κείμενο και λέει: οι καημένοι αδελφοί μας Τούρκοι, λέει, της Δυτικής Τράκης, είναι χαμηλωτά του πνευματικού, κοινωνικού και οικονομικού επίπεδου. Αυτό, λέει, δείχνει ότι η Ελλάδα καταπατά την συνθήκη της Λοζάνης. Άρα, ακούστε τώρα λογική λάστιχο, όπως θέλουμε τη συνθήκη της Λοζάνης, να την προσαρμόσουμε στα μέτρα μας για να διώξουμε τους Ρωμιούς από την πόλη. Αφού λέει αυτή εδώ, στη Θράκη, είναι χαμηλού επίπεδου πνευματικού οικονομικού, άρα οι Έλληνες καταπατούν τη συνθήκη. Τι πρέπει να γίνει? Οι λέει Τούρκοι, έτσι τους αποκαλούν ενώ είναι μουσουλμάνοι στο θρήσκευμα, και Έλληνες πολίτες, γι' αυτό θέλουν να την αλλάξουν τη συνθήκη της Λοζάνης και λένε ότι γέρασε, ή θα πρέπει, λέει, οι αδελφοί μας στη Θράκη να ανέβουν, ή πρέπει εμείς εδώ στην Τουρκία, λέει, να κατεβάσουμε και να κοντίνουμε τους Έλληνες. Και έκαναν το δεύτερο. Τους κόντιναν, τους κλάδευσαν τους Ρωμιούς, να δει το επίπεδο, λέει, των Ρωμιών, των πλούσιων, των αρχοντογυναικάδων και των πλούσιων εκείνων κυριών και κυρίων, να δει στο επίπεδο των αδελφών μας της Θράκης. Δεν τα κλέβαν οι Ρωμιοί στην πόλη, τα δούλευαν. Ήταν έξυπνοι, ήταν δραστήριοι, ήταν έμποροι, ήταν μορφωμένοι. Τότε ξυπνά και το ζήτημα της Κύπρου. Θα σας πω κάτι, πολλές φορές το έχουμε ακούσει και το λένε και πάλι. Το θέμα μας είναι η πολίτικη ρωμιοσύνη, τα πάθη και τα μαρτύρια της εδώ και 90 χρόνια. Αδελφοί μου, πρέπει να το ξέρουμε καλά.
Η Ελλάδα για τους Κωνσταντινοπολίτες δεν έδωσε τίποτα. Το δίθεν επαρχιωτικό, στενόμυαλο, μικρόψυχο, συμφεροντολογικό κρατήδιο των Αθηνών δεν στήριξε την ομογένεια της πόλης. Την άφησε στο έλεος της. Ξέρετε τι μου έρχεται στο μυαλό? Αυτό που έλεγα πέρσι τα χαρακτηριστικά για τον Άγιο Χρυσόστομο. Τι είπε ο Στεργιάδης όταν έφυγε και εγκατέλειψε τη Σμύρνη και έμεινε μόνο ένας Χρυσόστομος μέχρι το τέλος και όλοι στην Αθήνα, βασιλείς Βενιζελικοί, τα είχαν πουλήσει όλα. Ξέρετε τι είπε ο Στεργιάδης? Ας τους αφήσουμε εδώ να τους φάξει ο Κεμάλ. Άμα ακούν αυτοί οι πρόσφυγες στην Ελλάδα θα ανατρέψουν το σύμπαν. Να τα έλεγε Έλληνας, είπα τους αρμοστές. Και μ' αρέσει που οι σύγχρονοι πολιτικοί τα μνημονεύουν και δείχνουν την αποστροφή και την απέχθειά τους. Ό,τι της υποκρισίας. Τι έκαναν αυτοί από το 23 και μετά? Ποτέ νοιάστηκαν για την πόλη? Πότε? Το 34, το 42 με τη φορολογία, όταν έκλεβαν την περιουσία των αδελφών Ελλήνων εκεί, πότε νοιάστηκαν? Πότε σήκωσαν ανάστημα? Και ξυπάστηκαν τα τελευταία χρόνια να θυμηθούν ότι υπάρχει πατριαρχείο και ελληνισμός πολύ αργά. 2.500 ψυχές έμεναν. Πολύ αργά για δάκρυα. Τέτοιοι όμως είμαστε. Τρώνε τις άκρες μας. Γι' αυτό πατέρουμε αυτά που ζούμε. Ροκανίζουμε μονίμως το κλαδί που καθόμαστε πάνω. Δυστυχώς. Και δεν διδασκόμαστε από τα διδάγματα της αλάθαστης και αδέκαστης ιστορίας μας. Αρχίζει το Κυπριακό. Αρχίζει ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Οι Κύπροι θέλουν ελευθερία και καλά κάνουν και θέλουν. Τότε αρχίζει, πιστέψτε με, σας το λέω, με κάθε βεβαιότητα και έτσι έχει φανεί από την ιστορία μας πια και από τη διπλωματική και την πολιτική και την εκκλησιαστική ειδικότητά μου για εκκλησιαστικός ιστορικός, ότι αρχίζει αντίστροφη ένταση για τον ελληνισμό. Η πραγματική άλωση του Κωνσταντίνου Πόλεως, όχι το 1453, το 1955. Αρχίσει λοιπόν ο αγώνας στην Κύπρο να γίνει ελεύθερη Κύπρος. Και ξέρετε ποιο είναι το ζήτημα? Δεν τους έβγαινε τους Τούρκους αυτό που έλεγαν, οι Έλληνες καταπατούν τη συνθήκη της Λοζάνης, είναι χαμηλού επίπεδου οι Τούρκοι της Θράκης, έτσι τους αποκαλούσαν, να κατεβάσουν και εμείς τους Ρωμιούς εδώ. Αυτή η ρητορική δεν περνούσε. Βρήκαν άλλο σχέδιο τώρα. Ποιο ήταν το σχέδιο? Πώς θα τους διώξουμε? Αφού το πρώτο απέτυχε, τώρα πρέπει να βρούμε άλλο σχέδιο, να τους παστρέψουμε. Όπως μου έλεγε μια πολίτησα κυρία, αυτό ήταν, λέει, να μας παστρέψουμε, να μας καθαρίσουμε. Δεν μας ήθελαν. Και όσο μας έβλεπαν σε ευμάρεια οικονομική, τόσο λυσομανούσαν απέναντι. Γίνεται ο αγώνας της Κύπρου. Ποιος φταίει γι' αυτό? Για όνομα του Θεού, τι σχέση είχε ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης? Η ρομή της πόλης φταίνε και το Πατριαρχείο. Πώς φταίει το Πατριαρχείο? Προϊστάμενος των Ορθοδόξων προκαθημένων είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Να μαζέψει τον Μακάριο. Δεν μαζεύει τον Μακάριο, δεν τον απορρίζει για τον αγώνα της Κύπρου. Φταίει ο Πατριάρχης, φταίει η Ελληνική Κωνσταντινούπολης, καθαρίζει. Ακούστε λογική σύγχρονου υποτίθεται δημοκρατικού κράτους. Επειδή ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Μακάριος εθνάρχης, έτσι είναι η παράδοση εκεί, εθναρχούσα εκκλησία, γιατί ήταν εμπερίστατη η νήσος και οι αδελφοί Έλληνες Κύπροι, είναι προκαθήμενος μιας τοπικής εκκλησίας. Ποιος είναι ο ηγέτης της Ορθοδοξίας? Ο εκάστοτε Κωνσταντινούπολεος. Άρα έχει τη δυνατότητα, ψευτοδικαιολογία, για να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα, να τον μαζέψει τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Αφού δεν το κάνει, είναι συμμέτοχος στην επανάσταση των Κυπριών, άρα και όλοι αυτοί που βρίσκονται εδώ μέσα στην Κωνσταντινούπολη είναι επικίνδυνοι για μας. Είδατε γεμπελικίστικη λογική, πώς να διώξουμε ανθρώπους? Το βρήκαν το σχέδιο. Και δυστυχώς, αγαπητοί μου, Σεπτέμβριος, μαύρος Σεπτέμβριος το 22, σας το είπα και πέρσι, μαύρος Σεπτέμβριος και το 1955. Και αρχίζουν τα Σεπτεμβριανά, τα οποία ήταν η ταφόπλατα και η πραγματική άλωση του ελληνισμού. Τα Σεπτεμβριανά, τα οποία ξέρετε πολύ καλά ότι δίπλα τοποθετήθηκε μία βόμβα στο σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ, που δεν είναι το σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ στην οδό του Αγίου Δημητρίου. Κεμάλ Ατατούρκ γεννήθηκε σε ένα χωριό έξω από το Σοκό, ήταν ορφανός από πατέρα, η μάνα του ξαναπαντρεύτηκε
Και το σπίτι όπου τώρα λέγεται προξενείο τουρκικό ήταν το σπίτι του πατριού του. Και επειδή ξαναπαντρεύτηκε η μάνα του, ούτε στην κηδεία της πήγε και δεν πάτησε ποτέ στο σπίτι του πατριού. Και κάποιοι στη Θεσσαλονίκη θέλουν να μετονομάσουν την οδό Αγίου Δημητρίου σε εδώ και μάλα τα του και να το κάνουν και πάλι. Μα να είναι καλά ο Άγιος Θεσσαλονίκης ο άντιμος που αντιστέκεται. Όλα τα πουλήσανε. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Βάζουν τάχα, λέει, δείτε μια βόμβα στο σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ. Ξέρετε ποιος την έβαλε? Ένας μουσουλμάνος από την Κομοτηνή. Έλληνας μουσουλμάνος από την Κομοτηνή. Φοιτητής εκεί. Συνδεόμενος με το προξενείο, έβαλε μια πυρίτιδα. Που την έβαλε γιατί του το είπαν οι ίδιοι οι Τούρκοι από μέσα για να γίνει προβοκάτσια. Στημένο παιχνίδι. Έβαλε λοιπόν την πυρίτιδα. Και έτσι έσπασε ένα τζάμι πίσω, τίποτα το περισσότερο και το λιγότερο, και ήδη είχε οργανωθεί το κράτος, το τουρκικό. Σπάστε, ρημάξτε, είναι και ουριδες. Αυτό ήταν το σύστημα. 5 προς 6 Σεπτεμβρίου, 2 μέρες διήρκησε, έχουμε 280 βιασμένες γυναίκες από 13 μέχρι 80 ετών, 85 νεκρούς, 75 εκκλησιές κατεστραμμένες, εκ θεμελίων οι 15 από αυτές, εκ θεμελίων. Τα μοναστήρια του Μπαλουκλή και της Βλαχέρνας κατεστραμμένα. Πάτε στην Ιερά Μονή Βλαχερνών. Δείτε πότε λέει ότι χτίστηκε αυτό το απλό παλαικλησάκι σχεδόν που έκανε ο Πατριάρχης Αθηναγόρας το 60. Γιατί το 60? Εκεί υπήρχε περιώνυμος ναός του 1835. Επί Πατριάρχου Κωνσταντίου του Δευτέρου. Γιατί το 60 να λέει? Πώς? Δεν έμεινε θεμέλιο στις Βλαχέρνες από τα γεγονότα του 55. Θεμέλιο. Και τα τσιμέντα, τα θεμέλια ξερίζωσαν. Και έκλεψαν και το πουκάμισο το σημαίνει ότι η Παναγία την Βλαχερνίκη που πάθηκε προς κοινάτη. Αυτή την ιστορική εικόνα, ευτυχώς ο Θεός έδωσε και δεν χάθηκε αυτή η εικόνα. Που πάμε και ψάχνουμε το τι υπερμάχο το κοντάκι. Μαγαζιά, 5.500 κατεστραμμένα. Ίσα με τα 3 μέτρα, λέει, από τα τόπια του ύφασμα και τα πράγματα στην οδό του πέραν. Δεν μπορούσε να περπατήσει άνθρωπος. Με τα τάγκς βγήκε μετά το κράτος. Επέβαλε το στρατιωτικό νόμο. Δεν μπορούσε να περπατήσει στην οδό του πέραν. 3 μέτρα ήταν τα πράγματα από τα μαγαζιά που τα έκαιναν. Πλιάτσικο, κλέψιμο. 280 γυναίκες βιασμένες. Βιασμένες γυναίκες. Οι εκκλησιές μας, τα μαγαζιά μας, τα σχολιά μας. Στη Σμύρνη που ήταν οι μονάδες η έδρα του ΝΑΤΟ, τα έσχη απέναντι στους Έλληνες αξιωματικούς και στις γυναίκες τους και τα έσχη και απέναντι στη σημαία την ελληνική. Τώρα θα σας πω κάτι για να δείτε ποια είναι η κατάνοια του ελλαδισμού μας. Δεν είχαμε κυβέρνηση τότε. Είχαμε. Τι απείλησε τα εμβόλια από το σχηματισμό του ΝΑΤΟ, εάν τυχόν δεν δοθούν αποζημιώσεις. Και ίδρωσε το αυτί των Τούρκων, άμα θα βγει η Ελλάδα από το ΝΑΤΟ. Έστειλαν μία μπάντα στρατιωτική στη Σμύρνη, είναι έξυπνοι οι Τούρκοι. Σας το είπα και πριν, μην τους υποτιμάτε. Έχουν διπλωματία, έχουν Υπουργείο Εξωτερικών. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, όποιος διαβάζει οθωμανική ιστορία ξέρει το εξής. Ένας λαός που 600 χρόνια ήταν αυτοκρατορία, είχε διπλωματικό σώμα, είχε Υπουργείο Εξωτερικών επίπεδου. Έφτασε ίσα με τη Βιέννη. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, στο ανατολικό παζάρι και στη διπλωματία είναι γάτες. Και έχουν μια τακτική. Πες, ζήτα, κάτι θα κερδίσεις στο τέλος. Και το κάνουν. Για να μας ρίξουν λίγο στάχτη στα μάτια, τι κάνουν? Στέλνουν μια αντιμερία με μια μπάντα και αποδίδει τιμές στην ελληνική σημαία στη Σμύρνη. Για να μας γλυκάνουν το χαπάκι ότι τη μαγάρισαν. Βγαίνουν και με τα κροκοδίλια δάκρυα, θα δώσουν αποζημιώσεις, δεν φταίμε εμείς, παρακρατικές οργανώσεις λάθος. Όλα έχουν γραφεί από Κωνσταντινοπολίτες δημοσιογράφους που ήρθαν και πέθαναν στην Ελλάδα. Τα ωραιότερα βιβλία τα έχει εκδώσει το Κέντρο Μικρασιατικών Ερευνών. 10 τόμους να σας υποδείξω τώρα. Οργανωμένο ήταν από το ίδιο το κράτος το Χογκρόν.
μέρες πιο πριν τους είχαν δώσει και τους είχαν κατεβάσει από τα μέσα της Ανατολίας με ρωστούς χερόπαλα. Και όπως έχω γράψει ένα ωραίο άρθρο που προκάλεσε αντίδραση στον ομό μου από όπου κατάγομαι, σε κάποιους τοίχους εκεί, η νύχτα των κρυστάλλων ήταν. Η νύχτα των κρυστάλλων από το σπάσιμο στα τζάμια. Πιο φοβερό πράγμα δεν υπάρχει πιο φοβερό πράγμα να ακούς. Το σπάσιμο τζαμιών από όχλο. Είναι φοβερό. Είναι κόλαση. Λοιπόν, ξέρετε το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών πόσο κοστολόγησε τη ζημιά? 15, από 15 μέχρι 30 εκατομμύρια δολάρια για μία εκτίμηση και μία δεύτερη εκτίμηση που φτάνει σχεδόν τα 80 εκατομμύρια δολάρια. Ξέρετε τι τους έδωσαν? Ψίχουλα για αποζημίωση. Τότε έφυγαν οι περισσότεροι Έλληνες. Θέλω να σας διαβάσω το εξής. Δεν μπορώ να μην μνημονεύσω μια μοναδική μαρτυρία. Πώς μια μάνα έβλεπε τον ενόμενο όπλο να βιάζει τα τετράχρονα δίδυμα κοριτσάκια της αυτός ο όπλος και να πέφτει τρελή μέσα στα νερά του Βοσπόρου και να πνίγεται. Πώς τον αρχιδιάκονο του Πατριαρχείου, νέο παλικάρι, τον ξεγύμνωσαν, τον ξύρισαν χωρίς σαπουνάτα τα γένια, τον έβγαλαν και τον υπέβαλαν σε περιτομή για να προσβάλλουν το βάπτισμα, το 5χρονο άνθρωπο. Πώς τον επίσκοπο Παμφύρου, τον ηγούμενο του Παλουκλή, τον κατακρεούδησαν από το ξύλο, ετέρισε. Πώς τον 90χρονο καλόγερο, 90 χρονών, τον Χρήσανθο Μαντά, τον ρήμαξαν στο ξύλο αυτόν τον γέροντα. Όλα αυτά τα πρόσωπα μέσα στο Παλουκλή ήταν αυτά τα πρόσωπα τα οποία σήκωσαν άδικα εκείνη τη νύχτα των κρυστάλλων. Είναι τραγικά αυτά τα οποία συνέβησαν εκείνη τη νύχτα. Λέει ο Πατριάρχης Αθηναγόρας, με ψυχική οδύνη πληροφορηθήκαμε και συνεχώς αγρυπνούμε όλη τη νύχτα για τις πρωτοφωνείς και ανήκουστες βιοπραγίες της 6ης τρέχοντος Σεπτεμβρίου που διαδράσσονται εναντίον των Ορθοδόξων Ρωμαϊκών εκκλησιών, σχολείων, καταστημάτων, οικογενειακών ασύλων. Όλα τα κατέστρεψαν, όλα τα ρήμαξαν, τίποτα δεν έμεινε. Εμείς όμως μένουμε εδώ και τα ποστά που βγήκαν μέσα από τους τάφους των προγόνων μας Κωνσταντινοπολιτών, ένα μας λένε, μείνετε, μη φεύγετε, εδώ είναι η μήτρα του γένους, εδώ είναι η πόλη του γένους. Στο Σισλί και στους τάφους των πατριαρχών άνοιξαν τα μνήματα, έβγαζαν τα οστά μέσα από τους τάφους, έβγαζαν τα οστά των πατριαρχών μέσα από τους τάφους και τα σκορπούσαν. Στο νεκροταφείο του Σισλί, λέει η ιστορική μαρτυρία, αυτούς που ήταν θαμμένοι 5-10 μέρες πιο πριν, τους έβγαζαν και τους μαχαίρωναν. Δεν λιώνει το πτώμα σε 5-10 μέρες στον τάφο, τα έβγαζαν και τα μαχαίρωναν. Και είπε τότε ο Πατριάρχης Αθηναγόρας, μα και τους νεκρούς φοβούνται ακόμη. Και τους νεκρούς φοβούνται. Και έλεγε στους Έλληνες αλαμάρτια, είχαν φοβηθεί οι Έλληνες. Βλέπετε, τους λέει, και τα κόκαλα βγήκαν των πατεράδων σας και σας λένε να μείνετε, μην τα εγκαταλείψετε. Αγαπητοί μου, τα Σεπτεμβριανά του 1955 ήταν τα φόβρα του ελληνισμού, ήταν η πραγματική άποψη. Το Κυπριακό συνεχίστηκε, το 1964 με 1965 έχουμε απελάσεις μέσα σε μια νύχτα, γιατί τους θεωρούσαν ότι ήταν εχθροί του τουρκικού κράτους, τους απέλαβναν μέσα σε μια νύχτα και τους οδηγούσαν σε αναγκαστική εξορία τους αδελφούς μας Έλληνες. Και πάλι λέω, αντέδρασε ποτέ αυτό το αθηναϊκό κράτος? Σήκωσε ποτέ ανάστημα για αυτούς τους Ρωμιούς αδελφούς? Κανένας. Λυπάμαι που θα το πω, διάβασα σε ένα βιβλίο πριν χρόνια, ενός σοβαρού πανεπιστημιακού ιστορικού, τουλάχιστον μέχρι τότε το πίστευα. Να το έγραφε σαν γεγονός και να μην σχολίαζε, θα το δεχόμουν. Να το δέχεται κιόλας, το θεωρώ υποτιμητικό για την νοημοσύνη του αναγνώστη, ότι αυτό το 1955 στο κάτω-κάτω έδωσαν κάποιες αποζημιώσεις και αντέδρασε η κυβέρνηση και το ζήτησε και απείλησε ότι θα πήγε από τον ΝΑΤΟ και ότι έγινε και τιμή στη σημαία, κάτι κάναμε κι εμείς. Μα είναι δυνατόν όταν φεύγει τέτοιος ελληνισμός? Το 64 και 65 απελάσεις, ξέρετε, σώζονται ιστορικές φωτογραφίες από τη γέφυρα στον Εύρο. Πόσοι φαντάροι μας κρατούσαν τις γιαγιάδες
με τα κοκαλιασμένα εκείνα πόδια των 80 ετών, εκείνες τις γριούλες και τους παππούδες με τα λιβυρικά καροτσάκια και τους έφεραν μέσα σε μια νύχτα, τι τους έλεγαν? 10 τουρκικές λίρες θα πάρεις, χαρτονόμισμα και μία τσάντα με τα προσώπια σου και τα προσωπικά σου αντικείμενα, τίποτα άλλο. Όλος ο οποίος και η περιουσία που πήγε. Όλα αυτά, αγαπητοί μου, έμειναν τα φιλέτα γης και περιουσίας εκεί. Όλα αυτά τα οικονομικά μεγέθη, όλα αυτά τα περιουσιακά στοιχεία πέρασαν στο τουρκικό δημόσιο. Όλα. Ξέρετε, είχαμε πολλά σχολεία, είχαμε πάνω από 25 ιδρύματα. Σήμερα δυστυχώς υπάρχουν μόνο 7 σχολεία, γυμνάσια, λύκεια, νηπιαγωγεία και δημοτικά είναι 7 στην Κωνσταντινούπολη και στην Πριγκιπώνησο. 7, τίποτα άλλο. Ξέρετε πώς είναι οι αριθμοί που αναφέρονται στους μαθητές τώρα που σας μιλάω? Έχουμε 3 δημοτικά, 1 νηπιαγωγείο, 1 γυμνάσιο και 2 λύκεια. Ζάπιο, μεγάλη σχολή του Γένους και ζωγραφείο. Ξέρετε πώς είναι όλοι στις 2.500 πτυχές. 120 άνθρωποι, 120 μαθητές. Πόσο θα επιβιώσει η Ρωμιοσύνη? Έχουμε, νομίζετε, άντρες που θα θελήσουν να βάλουν το ράσο, το τίμιο ράσο, να γίνουν κληρικοί του Πατριαρχείου? Γιατί αγωνίζεται για τη Χάλκη μέρα και νύχτα αυτός ο μάρτυρας Πατριάρχης, αυτός ο μεγαλομάρτυρας Πατριάρχης εκεί μέσα? Γιατί δεν υπάρχει έμψυχο δυναμικό. Ποιος θα γίνει παπάς αν δεν επιλέξει από την ομογένεια ο νέος να φορέσει το ράσο και να ιερωθεί? Από πού θα βρεθούν? Από τους μετακλητούς της Ελλάδος 7-8 που είναι, που αν τους πει αύριο το τουρκικό κράτος αν επιδίνει ότι φύγεται, δεν θα μείνει μέσα άνθρωπος? Ποιος θα δουλέψει στα γραφεία? Γιατί αγωνίζεται ο Πατριάρχης? Για να υπάρχει έμψυχο δυναμικό. Χωρίς ανθρώπους ούτε θεσμιζούν, ούτε ενσαρκώνονται, ούτε επιβιώνουν. Τελείωσε. Αυτό είναι γεγονός. Έτσι η πολιτική Ρωμιοσύνη συνεχίζεται και ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος ευτυχώς κάνει κάποιες κινήσεις για την θεολογική σχολή της Χάλκης και ευτυχώς άνοιξε και το πρώτο σχολείο στην Ύβρο, έστω με 2 μαθητές, και ελπίζει να αναστήσει το νησί του που έχει μόνο 200 ψυχές και 18 Έλληνες Ιμβρίους και Ενεδίους, και επίσης αγωνίζεται και το πέτυχε, πήρε πίσω το ορφανοτροφείο της Πριγκίπου, που ήταν ένα από αυτά που τα κατέλαβαν οι Τούρκοι μέσα σε μια νύχτα. Ενώ είχε τίτλο ιδιοκτησίας, ήταν στο κτηματολόγιο, έκλεισαν τη δεκαετία του 60 το ορφανοτροφείο, δεν υπάρχει, λέει, λόγος υπάρξεως, δεν εκτελεί την αποστολή του, άρα το τουρκικό δημόσιο έχει δικαίωμα να το πάρει. Έτσι έπαγαν όλα τα φιλέτα γης και όλα τα ιδρύματα και όλα τα κτίσματα. Καταλαμβάνουν εκκλησίες, καταλαμβάνουν ιδρύματα και ακόμη δεν αναγνωρίζουν δικαίωμα οι ενορίες να διαχειρίζονται την περιουσία τους, αλλά λαϊκοί, οι οποίοι λαϊκοί πολλές φορές δεν βγαίνουν και τόσο έντιμοι, και έτσι έχουμε το αποτέλεσμα να χάνονται περιουσιακά στοιχεία που ανήκουν στις ενορίες, αλλά δεν επιτρέπουν ράσο να τα διοικεί, ούτε το Πατριαρχείο έχει το δικαίωμα να διαχειρίζεται ιδιοκτησιακά τον ίδιο τον τίτλο του Πατριαρχικού οίκου. Ξέρετε τι πάει να πει αυτό? Ότι το Πατριαρχείο τίτλο διαχείρισης ιδιοκτησίας πάνω στο Πατριαρχικό οίκο δεν έχει. Λαϊκοί πρέπει να το διοικούν για να αποδυναμωθεί το Πατριαρχείο. Αυτό που σας λέω, και ο ίδιος ο Πατριαρχικός Ναός. Γιατί δεν αναγνωρίζουν νομική προσωπικότητα στο Πατριαρχείο? Εδώ ένα σύλλογο στη γειτονιά σας έχει νομική προσωπικότητα με καταστατικό από το Πρωτοδικείο. Αυτό που έχει ένα σύλλογο στη γειτονιά εδώ της Αλεξανδρούπολης και στο τελευταίο χωριό της Ελλάδος δεν το έχει η έδρα της Ορθοδοξίας και οι ενορίες εκεί. Και δεν έχει δικαίωμα να κάνει τίποτα. Όμως για πρώτη φορά ο Πατριάρχης κέρδισε την υπόθεση του ορφανοτροφείου της Πριγκίπου, που ξέρετε είναι το μεγαλύτερο ξύλινο κτίσμα της Ευρώπης και το δεύτερο στον κόσμο. Το αγόρασε το 1902 ο Ζαρίφης. Έχετε Ζαρίφιο Ακαδημία. Εκείνος ο Ζαρίφης, επειδή υπήρχε ένας μεγάλος πατριάρχης Ιωακήμ ο Τρίτος, που τον σέβονταν και οι τέτρες και τον είχαν με την εικόνα και τη φωτογραφία του στο εικονοστάσι δίπλα στις εικόνες των Αγίων, αγόρασε το ορφανοτροφείο της Πριγκίπου. Και το πήραν οι Τούρκοι και μετά από 12 χρόνια ένας καλός νομικός από την Αθήνα που υπερασπίστηκε το θέμα, ο Ελιζάπος, κερδίσαμε το ορφανοτροφείο της Πριγκίπου για να γίνει Ινστιτούτο Οικολογικών Σπουδών και Ερευνών. Αδελφοί μου, κακά τα ψέματα, η Ρωμιοσύνη πέρασε πολλά. Έχουμε 2.500 ανθρώπους.
Να μην βλέπουμε την επίσκεψη στην Κωνσταντινούπολη σαν μία διαδικασία αναψυχής και ανάπαυλας. Να πηγαίνουμε εκεί πέρα και να αναβαπτιζόμαστε. Ξέρετε, πολλές φορές το λέω και παρεξηγούνται κάποιοι. Τι θέλουμε να είμαστε? Του επαρχιωτικού ελατισμού, του Κοραή και του Φαρμακίδη που μας φαρμάκωσε εκκλησιαστικά το 1833 και μας απάκοψε από την πόλη. Τι θέλουμε να είμαστε του οικουμενικού ελληνισμού? Διαλέγουμε και παίρνουμε. Όταν δεν επιλέγεις όμως το ένα ή το άλλο, και τις συνέπειες πρέπει να δεχτείς. Ο ελληνισμός ποτέ δεν στραγγαλίστηκε μέσα σε σύνορα. Έχει κράτος, αλλά είναι οικουμενικός. Και τις αιστείες και τους πνεύμονες του ελληνισμού πρέπει να τους στηρίζουμε και να αγωνιζόμαστε για αυτούς. Και όχι τώρα να θυμόμαστε μετά το 1999 με τους σεισμούς και λίγο πιο πριν. Χάρη στο Πατριάρχη και αυτό που μας ξύπνησε λίγο, ότι υπάρχει και ομογένεια και ελληνισμός εκεί. Και όχι όταν έρχονται οι Κωνσταντινοπολίτες εδώ, ντροπή μας να τους λένε ότι είστε τουρκόσποροι. Όπως όταν ήρθαν οι παχούντες μας οι πρόσφυγες και μας έλεγαν οι ντόπιοι ότι ήμασταν τουρκοδερίτες και τουρκόσποροι. Άμα δεν ήταν αυτοί που μεγάλωσαν την Ελλάδα, δεν θα ήξεραν ακόμη εδώ οι γηγενείς τι θα πει ανατολικός πολιτισμός. Ήρθαν οι ανατολικοθρακιώτες, οι πόντοι και οι μικρασιάτες και μας έδωσαν κουλτούρα. Που όταν αυτοί ήξεραν για θέατρο και κινηματογράφο, εδώ ακόμη με τα κουτούρια κατοικούσαν. Άρα ο ελληνισμός είναι και κατά εκεί. Δεν είμαστε μόνο ανήποροι στην Δύση που τα πουλήσαμε όλα, είμαστε και Ανατολίτες γιατί έχουμε την κουλτούρα του οικουμενικού πνεύματος του Βυζαντίου. Δεν μπορώ παρά να σας καταθέσω μια τοπική μαρτυρία τελευταία, γιατί θέλω να σας κουράσω άλλο. Δύο πράγματα με συγκλώνησαν ιδιαίτερα, τα οποία